πώς θα βγίνω. Αι με την αναστενάμαν και του ήλ και το φως θα βγίνω. Σαν, πώς να πούμε, σαν ένα γεγονός το οποίο συμβαίνει στον πόντο, η πολλαπλότητα που είπατε, ότι και το ένα μπορεί να συμβαίνει και το άλλο δεν παραλείπεται, και αν το μεταφέρουμε και στους χορούς, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Από ένα παράδειγμα. Ναι. Όχι, εμείς θα είμαστε χώρος. Ναι. Στη Μισχάνα υπάρχει ένα τραγούδι, το τραγούδι των Φούτων. Ναι. Το τραγούδι των Φούτων. Το έχετε καταγράψει, ναι, ξέρω. Λοιπόν. Και η ίδια μελωδία της άλλης περιοχής του Πόντου πρόκειται ως τριγώνα. Ορίστε. Αχι πέρας ορμανόπολη τριγώνα, η τριγώνα. Εκοφεύθη λυσί κακή πενή με ολογκαλίων. Σώσαμεθα κονιδέα αυτή ρέα και πως είσαι ολογκαλίων. Έτσι. Δηλαδή, το σωμένα είναι βέβαιση είναι τραγούδι των Φούτων και τραγούδι και μελωδία για σκοπός χορού. Ο λαός έτσι θέλει ο λαός. Έτσι με το φτιάχνει. Τραγουδάει τα φούτα. Τα φούτα. Και οι άλλοι που έχουν και χωρίς τριγώνα. Ναι. Και άλλος χωρίς τριγώνα, όχι με το τραγούδι. Όχι πολλαπλώτηση. Ακριβώς. Όχι ο δυναμισμός. Να θυμώνω να λέγαμε τότε, αν να πάω αρχίζει, εντάξει, όχι, αυτό μην το τραγουδάς. Αυτό μην το λες, μην το λες, δεν είναι έτσι. Όχι. Ο Αβράμος ο αληθινός, ο ευαίσθητος ο Αβράμος, ο αληθινός ο Αβράμος, καταγράφει το πάθη όπως το ακούει από το λαό και κάνει τις παρατηρήσεις. Και κάνει τις παρατηρήσεις. Πολλά λοιπόν, μουσικά όργανα, και τα μουσικά όργανα, τι δεν μπορεί να γραφεί και τι δεν μπορεί να γραφεί. Τους έβαλα εκεί στο συνέδριο, επειδή έκανα αναφορά εγώ γενικά στη μουσική επένδυση των χωρών, άρα δεν μπορούσα να παραλείψω καμία περιοχή. Έβαλα και από την Ινέπολη, έβαλα και από την Ινόη, έβαλα και από το Ανταρματέν και από την Πάφρα και από το Κάρς και από την Τραπεζούντα. Τραπεζούντα έβαλα κάποια πράγματα. Τη Ματσούκα έβαλα το στοφόρο. Έπαιζε σιλάβι Ματσουκέτκων, έπαιζε ζουρνά Ματσουκέτκων, το πιο αυθεντικό. Πού το βρήκες αυτό? Έχω εδώ. Έχω και στο τηλέφωνο μου να έγκαιστε. Εγώ θα έλεγα, Βασίλη, Ναι. ένα το εξής. Ακόμη και ένα μουσικό όργανο που το πήρε ο λαός, ο Ποντιακός, στον όρο λαός Ποντιακός, έλαβατε και το κάτω οι Κασίδες. Ναι. Σκοπό να κάνω. Δανείζεται Βρισκέ. Τώρα. ένα όργανο. Το κλαρίνο. Απέναντι να πάω. Το κλαρίνο. Πολλά λένε για το κλαρίνο και το Κάρς. Εγώ την πιο χτυπητή περίπτωση. Το κλαρίνο είναι πρόκληση. Το κλαρίνο. Οι Κασίδες το πήραν, όχι πως το δημιούργησαν ως μουσικό λαϊκό όργανο. Όχι. Το δανείστηκαν. Υπάρχουν τα δύο είδα όργανα μουσικά, λαϊκά. Τα μένουν. Τα κατασκευάζει ο λαός και τα παίζει ο λαός. Τα γνήσια, τα κατασκευάζουν. Έτσι. Και τα άλλα είναι Γιατί είναι το στοιχείο. τα δάνεια όργανα. Παίρνω ένα μουσικό όργανο. Δάνειο. Δεν το φτιάχνω, το δανείζομαι. Και με αυτό καλύπτω καλλιτεχνικές ανάγκες, χορευτικές ανάγκες, διασκεδαστικές ανάγκες τόπου. Αυτό είναι δάνεια. Πάρω λοιπόν τα μουσικά όργανα, τα γνήσια, τα κατασκευάζει ο λαός. Ο Πάπος γνωρίζει ο Ζωνάς. Βέβαια. Ο Πάπος. Έτσι είναι. Λοιπόν, αλλά εδώ έχουμε, επαναλαμβάνω, μη κατασκευή. Δεν το κατασκευάζει ο λαός. Απλώς το δανείζει κι άλλος. Δεν το πει το λόγο. Όχι, μη δανείζεσαι. Όχι, μη δανείζεσαι.
Να κάνω μια ερώτηση. Κάποιοι, ας πούμε, οργανοπαίκτες μας τώρα, λιράριδες κυρίως, δεν δέχονται το κλαρίνο σαν, ας πούμε, σαν παραδοσιακό όργανο των καρσλίδων. Οι δικοί μας το φέραν από εκεί. Και αφού χόρευαν εκεί με το κλαρίνο εκεί, δεν χόρευαν οι δικοί μας. Χόρευαν. Στα πλαίσια τους. Ναι, το είχαν στο Κάρας, δεν το είχαν και στο Κάφκασο οι δικοί μας. Το είχαν. Επομένως, αφού το είχαν και το φέρανε. Ξέρω πώς το λέγανε. Πώς. Κλαρινέστα. Κλαρινέτα. Κλαρινέσταν. Παίξω την καρδιά με το κλαρινέσταν. Έτσι. Γιατί ήταν κλαρινέτα, ήταν από την, ας πούμε, από την κλασική ορχήστρα, δεν το πήρανε. Οπότε όταν γίνει η παρατήρηση, το δάνειο, το θέμα τελειώνει. Έτσι. Το ίδιο δεν μπορούμε να πούμε και για τους χορούς. Γιατί έχουμε χορούς δάνεια. Πολύ το εμπειρία από άποψη, αλλά σωστή. Εγώ δεν είπα το εμπειρία άποψη. Το τάσιο. Ποιος ξέρει. Το τάσιο, για το τάσιο εγώ στη νέα μας διάβολα με αυτό το βάζω μέσα. Ναι. Το τάσιο. Το τάσιο. Είναι και γροζίνικο, λιγάκι μυρίζει γροζίνικο. Γροζίνικη μελωδία και αρβένικο. Λίγο μυρίζει. Είναι συζητήσιμο αν το τάσιο. Η μελωδία είναι ελληνοποντιακή ή και το οποίο είναι εκείνη από εμάς ή είναι γροζίνικη και δανείστηκε πίσω από εκείνος. Δεν είναι ούτε το ένα είναι σφάλμα, ούτε το άλλο είναι αμαρτία. Ας πω, τάσιο έχει κάτι. Θέλω να ακούσω. Το τάσιο. Γιατί το χορεύουν όχι μόνο οι καρσλίδες, τώρα γίνεται γάμος, όλοι οι τάσεις χορεύουν. Παμποντιακός έγινε. Ναι. Γιατί είναι όταν θα κάνεις κάτι, θα κάνω κάτι, να μου αυτόν τον όρο να συναντηθούμε. Και ξανά. Δεν είναι ένα πρόχειρα. Ναι. Να κάνουμε συνέντευξη. Στο Σωστά. τάσιο. Σε μερικές περιοχές του Κάρς, τραγωδέντα. Τερε μάνα πως χορεύω, τερε μάνα πως χορεύω, τα παπούτσια μαν χισκώνω, τα παπούτσια μαν χισκώνω, και τη γίγα θα στριπαίνω, και τη γίγα θα στριπαίνω, και τη σιλδογιόν, αυτό τώρα δεν μου λέει. Αυτό το λέει ο λαός, με την καρδιά του, το λέει. Παίζει και το χωρί, να στέλνει το άμα και την ρίχνει. Όχι, σταματήστε, μην το χωρίσετε αυτό. Μην το παίξετε αυτό. Το παίζει ο λαός. Αλλά πρέπει ο λαός να κάνει παραχώρηση. Και αυτό πιθανόν να είναι δάνειο από την ομοσπονδιακή παράδοση. Η γερμανική παράδοση. Συμφωνείς? Τι να συμφωνήσω. Έχουμε τόσα να πούμε πάνω σε αυτό το πράγμα. Εγώ δεν ξέρω την παράδοση των Γεωργιανών. Πώς μπορώ να πω. Ας πω μια αυτή κουβέντα. Οφείλεις λίγο να την προσέξεις. Αν ασχολείσαι. Παρατήρηση. Εγώ δεν αποκλείω αυτό να είναι ελληνοποντιακό. Δεν το αποκλείω και αυτό, αλλά η έρευνα θα το δείξει. Να σας πω κάποια πράγματα που ξέρω από την παράδοση της Καπαδοκίας. Βλέπω ότι οι δικοί μας στο Άντα Ματέν και στην Αργυρούπολη και το Κιμούσι Ματέν έχουν κάποια κοινά πράγματα. Ναι. Πώς να μην πω ότι ο Αγιοβασιλιάδικος της Καπαδοκίας ότι μοιάζει με το δικό μας το Γιγαλαντού. Ακόμα πολύ σωστά. Ακόμα και κάτι άλλο. Θέλουν μερικά να είναι και τουρκικά. Τι. Εμείς τα αποδοκιμάζουμε. Το τουρκικό είναι άσχολο. Στα πολιτιστικά θέματα δεν υπάρχουν όρια σήμερα. Δεν υπάρχουν σήμερα. Λοιπόν, αυτό
Αυτό. Το επόμενό χρόνο. Το έχω για οι Τούρκοι. Το ξέρω το και το έχω και στο τηλέφωνο μου. Το έβαλα στο συνέδριο να τα ακούσουν. Λέω λέτε για τα τουρκικά. Αυτό είναι ο εγώση μου, καλή παρατήρηση. Ναι, είπα αυτό. Λέω ότι δεν υπάρχει στον πολιτισμό και στη λογογραφία, δεν υπάρχει σύνορο τέτοιο. Μπράβο, πολύ Γιατί τα βάζετε, λέει, είναι λέω χώρα και βάζετε σύνορο και λέτε από εδώ είναι η Ελλάδα και από εκεί είναι η Τουρκία. Τι είναι αυτό που κάνετε. Δεν μ' άφησαν να μιλήσω 10 λεπτάκια. Η εισήγηση ήταν 20. Κατασπατάλησαν τον χρόνο οι, ξέρετε, οι φαγάνες.